Ο avoidant αισθάνεται ασφαλής στα πρώτα στάδια της σχέσης, όταν η σχέση κινείται σε ρηχά, επιφανειακά νερά και δεν έχουν βαθύνει τα συναισθήματα. Εκεί αισθάνεται ασφαλής, γι' αυτό και συνδέεται, γι' αυτό και δείχνει τη γοητεία του, γι' αυτό και μπορεί να λέει και μεγάλα λόγια και εκφράζει τέλος πάντων τα συναισθήματά του. Όταν η σχέση αρχίζει και σοβαρεύει και δημιουργούνται απαιτήσεις ή τα συναισθήματα γίνονται πιο βαθιά, εκεί είναι που τρομάζει και ασυνείδητα θέλει να χαλάσει τη σχέση, γιατί τρομοκρατείται, δεν μπορεί να το δεχτεί, δεν μπορεί να το αντέξει αυτό. Το νευρικό του σύστημα απειλείται εκείνη την ώρα, δεν έχει μάθει να αισθάνεται ασφαλής στην υγιή αγάπη, στη βαθιά σύνδεση. Γι' αυτό και του αρέσει να αποφεύγει συζητήσεις με βάθος. Θα τον δεις πολύ συχνά να αλλάζει θέμα ή να μην είναι συγκεντρωμένος όταν μια συζήτηση απαιτεί έκφραση συναισθημάτων ή σε μια βαθιά ουσιαστική επικοινωνία. Δεν θέλει να επικοινωνήσει, θέλει να το σταματήσει αυτό ή θέλει να βρει δικαιολογίες ότι ναι, δεν είναι τώρα η κατάλληλη στιγμή να μιλήσουμε. Θέλω να μιλήσω, αλλά όχι τώρα, ίσως κάποια άλλη στιγμή. Τώρα είμαι κουρασμένος. Μιλάει το τραύμα του, μιλάει ένα απορριθμισμένο νευρικό σύστημα